Γιατί πιστεύεις πράγματα? Πραγματικά είναι φτιάξουμε αυτή η πολιτική. Κανονικά λένε να μην τα χρησιμοποιείτε παρόλα αυτά. Και τώρα κάνουμε live. Τρώμε 99 ευρώ! Όχι. Ελπίζω όχι. Για μένα δεν είναι καλημέρα. Εν τω μεταξύ, οριακά θα κατουρηθούμε πάνω μας. Καλημέρα. Είναι Σάββατο 12 και 26. Δεν νομίζω να είναι άσπρα τα γράμματα, δεν φαίνεται. Έχουμε βάλει ριχτάρια στον καναπέ. Έχουμε πάρει τέτοια μαξιλάρια. Και έχουμε βάλει αυτό το top χαλί. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι από Zara Home, όποιος ενδιαφέρεται. Και τα έχουμε κάνει όλα τόσο χουχουλιάρικα εδώ μέσα, γιατί όπως σας είχαμε πει την προηγούμενη φορά προσπαθούμε να αλλάξουμε λίγο το σπίτι. Και θέλω να πάμε τώρα στα δωμάτια να δείτε τι ψιλοαλλαγές έχουμε κάνει με την Άννα στα δωμάτια μας για να τα κάνουμε λίγο πιο χουχουλιάρικα. Επίσης τώρα θα σηκωθούμε να ετοιμαστούμε. Θα πάρουμε και τη μόκα, να πάμε μία βόλτα. Θέλουμε σίγουρα να πάμε στο Χαρμάνι, γιατί θέλω το dry shampoo μου, γιατί μου έχει τελειώσει. Και θέλουμε και λακ και τέτοια και αφρόλουτρο. Και μετά πρέπει να πάμε να βγάλουμε κάτι φωτογραφίες για ένα εμπορικό που έχει η Άννα. Τι άλλο? Πάω για ένα καφέ. Και θα γυρίσουμε, μαγειρέψουμε, να ράξουμε και να ετοιμαστούμε να βγούμε το βράδυ Girls Night με τα κορίτσια μετά από πάρα πολύ καιρό, Σάββατο βράδυ. Ποιες είμαστε! Λοιπόν, οι μικροαλλαγές που έχω κάνει στο δωμάτιό μου, αυτή η κάμερα δεν ξέρω τι έχει πάθει, σταματάει να κάνει focus. Είναι, έχω βάλει αυτά εδώ τα φωτάκια, τα οποία τα λατρεύω. Έχω φτιάξει εδώ γενικά όλο το ντουλαπάκι μου, πώς να το πω, επιπλάκι. Εδώ είναι όλα τα καλλυντικά μου, εδώ είναι οι κρέμες μου. Έχω πάρει αυτά εδώ από το Jumbo που μου άρεσαν πολύ και έχω πάρει και αυτό το χαλί από το Jumbo, που είναι πάρα πολύ ωραίο, μαζί με τη μόκα. Εδώ επιληψία τώρα ξαφνικά. Έχω βάλει και αυτό το έπιπλο εδώ γιατί δεν είχα χώρο. Έχω βάλει αυτό το ράφι εκεί πάνω για τα αρκουδάκια μου. Μην κοιτάτε το ασημάζευτο κρεβάτι μου. Επειδή ήθελα στο κομμωδίνο μου να είναι λίγο κάτι πιο έτσι aesthetic, έχω πάρει αυτό εδώ μαζί με το κεράκι και αυτά τα δύο κεράκια με αυτό το δίσκο. Τώρα δεν σας μαζεύω το δωμάτιο της Άννας. Η Άννα έχει βάλει εδώ τα φωτάκια. Έχουμε βάλει εδώ το έπιπλό της που ήταν από την άλλη, τώρα θα σας δείξω. Ήταν από εδώ το έπιπλο και βάλαμε αυτά τα ράφια και ένα καθρέφτη. Γεια. Και είναι εδώ όλα τα καλλιτικά της και εδώ βάφεται, γιατί επειδή έχει και τον... Πού είμαι, εδώ είμαι. Έχει και το διακόπτη εδώ δίπλα και ανάβει φως, οπότε έβλεπε καλύτερα εδώ. Και έχει πάρει και η Άννα εδώ λίγα έτσι διακοσμητικούλια για να το κάνει και αυτή έτσι λίγο πιο γουχουλιάρικο. Και πήρα και αυτό για την πόρτα που μπαίνει έτσι, αλλά τελικά η πόρτα δεν κλείνει κάθε φορά που το βάζει, οπότε δεν ξέρω τι θα το κάνω. Θέλω να στολίσω σαν τρελή, αλλά πρέπει να περιμένω τα Χριστούγεννα, γιατί πρέπει να το δείτε και εσείς το στόλισμα αυτό. Γιατί φέτος θα στολίσουμε διαφορετικό δέντρο. Θα πάμε να πάρουμε καινούρια στολίδια για να είναι διαφορετικό χρώμα, γιατί όσοι θυμάστε, γιατί δεν υπάρχουν πλέον αυτά τα βίντεο δυστυχώς, όσοι θυμάστε ήταν λίγο kids το δέντρο μας πέρσι, αλλά θέλαμε να είναι kids, ήταν έτσι ρόζα, σημαίνιο, χρυσό, χιονισμένο, πολύ girly τέλος πάντων. Φέτος δεν θέλουμε να είναι girly, δεν θα σας πω τι θέλουμε να είναι, θα τα δείτε όλα στο vlog. Να έχεις πει καλημέρα. Καλημέρα. Γιατί πιστεύεις πράγματα στο σπίτι? Τι? Καλημέρα. Σας είπε κάτι να πάμε. Τους είπες? Ναι. Αυτά εδώ πέρα όλα είναι ρούχα που θα πάμε στη γιαγιά μου είτε για στέναμα είτε για αλλαγή φερμουάρ, και εγώ έχω και κάτι λεκέρες σε κάτι φούτερ να τους βγάλει μια. Γιατί μόνες μας δεν μπορούμε. Να δω τι θα κάνουμε. Δεν μπορούμε. Να δω. Οι άχρηστες. Αυτό είναι το σπίτι. Είσαι πολύ Λόρεν. Κομπλιμέντο ήταν αυτό. Μετά από 10 ώρες. Είναι τσαλακωμένη πολύ μπλούσα. Θα το κάνουμε smooth. Μετά από 10 ώρες μπήκαμε σε αυτό το σανσέρ. Αυτό το σανσέρ είναι εφιάλτες. Ναι. Είναι εφιάλτες. Κειμένο. Όλοι τώρα. Μας ανέβασαν και πάνω.
Νόμιζα ότι πηγαίναμε στον 5ο τώρα και κόντεψα να πεθάνω. Δεν στον άβοδα. Που πήγαμε μέχρι τον 4ο. Επίσης, αυτό το σπίτι είναι πάρα πολύ άβολο γενικά το πώς είναι δομημένο. Ειδικά το πάρκινγκ. Δηλαδή, βγαίνεις από το σανσέρ και έχει μία πόρτα δεξιά, μία πόρτα αριστερά και δεν ανοίγει καν όλη η πόρτα ο σανσέρ για να βγεις στις πόρτες. Οπότε είσαι κάπως έτσι. Ναι, παίζεις τέτρις για να ανοίξεις τις πόρτες. Ναι, και εμείς που κουβαλάμε συνέχεια πράγματα πάνω κάτω στο αμάξι. Πραγματικά είναι εφιάλτισμα αυτή η πολυκατοικία. Και εντωμεταξύ το αμάξι χωράει στο πάρκινγκ τώρα γιατί άλλαξε αυτοκίνητο και πήρα μικρότερο. Το προηγούμενο αμάξι μου δεν χώραγε και επειδή είναι προσωρινό αυτό το αυτοκίνητο, τον επόμενο χρόνο που θα αλλάξω, δεν ξέρω τι θα κάνουμε πάλι. Πάλι θα παρκάρουμε απ' έξω. Όχι. Θα παίζεις πάλι τέτρις με το αμάξι. Δεν είναι το να μπεις, δεν μπορείς να βγεις. Με την όπισθεν. Σε Λανέα σας επιδάχνω ότι θα έχουμε άλλο ένα girly day σήμερα. Πόσο girlies. Το όνειρό μας. Να πίνουμε καφέ, να βγάζουμε φωτογραφίες, να κάνουμε vlog. Άντε σαλάτα. Πρέπει να έχουμε και λεφτά εδώ, πρέπει να... Ναι. Για να κάνουμε αυτά τα girly days. Για να βάλεις τα ψώνια μαζί εσύ λες. Ναι. Ναι, όχι, δεν έχει ψώνια σήμερα. Σήμερα έχει ψώνια λακ, dry shampoo και... Ό,τι είναι. Ό,τι είναι. Για ένα brunch θέλω να πάμε μια μέρα. Εγώ. Εσείς πήγατε, χωρίς εμένα. Ναι. Πήγαμε χάμπι να δοκιμάσουμε την καινούργια κατάλληλα. Καλά φωνάζει ένας κύριος. Σας έχω πει πως στο top κουτσομπόλα είμαι. Πως είναι αυτός ο τρελός που βαράει και κάτι... Όχι, στα καλά του μου φαίνεται αυτός. Τέλος πάντων, see you later. Τελειώσαμε το πρώτο outfit, το οποίο ήτανε... Εδώ μεταξύ οι φωτογραφίες είναι... Περιμένετε. Τα αγαπημένα μας αφρόλυτρα είναι αυτά εδώ. Παλούς. Που κανονικά λένε να μην τα χρησιμοποιείτε παρόλα αυτά. Κάτι έχουνε, δεν ξέρω. Κάτι έχει γίνει μια βρώμα γι' αυτά. Αλλά τα χρησιμοποιούμε. Εσείς μην το κάνετε όμως. Πάμε να πάρουμε λάκ. Με τα αγκούρια και τις ντομάτες στα χέρια. Πήραμε λοιπόν ντοματίνια και αγκούρια για να μαγειρέψουμε. Θα φτιάξουμε, βασικά τα ντοματίνια τα θέλουμε για μία μακαρονάδα που θα σας δείξουμε προφανώς και τα αγκούρια για να φάμε μία σαλατούλα. Γιατί ποιος δεν τρώει σαλάτα με το φαγητό του. Εμένα μου αρέσει η σαλάτα. Είμαι πορτοκαλί, κάτι παίζει με την κάμερα να ξέρεις. Λοιπόν, πήγαμε στο Χαρμάνι. Μισό να ανάψω ένα φως. Και πήραμε τα αγαπημένα μου dry shampoo. Ένα αυτό ξυρίσματος. Πήραμε αυτά τα δύο εδώ που λέει βαζελίνη, aloe vera, lip care, γιατί τους ξέρετε. Με την Άννα δεν. Πήραμε αυτό που σας είπαμε που είναι το αγαπημένο μας αφρόλυτρο. Λακ, η καλύτερη λακ για μένα. Και οδοντόβουρτσα. Τελικά είχαμε πινέξ, απλά έπρεπε να έρθω εγώ να το βρω. I don't. Να γυρέψουμε. Τι βάζουμε? Βάζουμε μέσα στο πυρέξ ντοματίνια, φέτα, λάδι και ό,τι μπαχαρικό θέλουμε. Και μετά βράζουμε τα μακαρόνια και μετά τα κάνουμε ένα... Πάμε να δούμε πώς θα βγει. Είμαστε από το πρωί έξω και τώρα κάνουμε live και κάνουμε και vlog. Και όπως είπα, λοιπόν, τα βάλαμε έτσι, όπως σας είπα πριν. Και τώρα έχουμε βάλει έναν κύβο στο βραστό νερό και περιμένω λίγο ακόμα να βράσει, να κοχλάσει. Για να ρίξει τα μακαρόνια και αυτό έχουμε βάλει λίγο το φούρνο να προθερμαίνεται για να το βάλουμε στο φούρνο. Αυτά τα γάτια εγώ τα πήρα. Ναι. Γιατί δεν ξέρω. Πολύ λάδι έβαλες. Έχει πολύ λάδι. Top φαίνεται. Πολύ λάδι όμως, Τώρα να κατέβει η Άννα. Πεινάω.
Πάρα πολύ πεινά. Ντόφλα, πάρα πολύ ζεστή, πάρα πολύ άνετη. Μόνο με 99 ευρώ! Τι φτηνή! 5,99. Είναι να τη φωτίσω λίγο. Φαίνεται. Φώτισέ με που είμαι μέσα στο χάλι. Και τώρα θα παρακολουθήσετε. Εν τω μεταξύ αυτό που φτιάξαμε τελικά καρποφόρησε. Δεν ήτανε τόσο... Κοίτα, ωραίο ήτανε, απλά δεν θα το ξαναέτρωγα. Ήτανε μιας φοράς. Εμένα που δεν μου αρέσει, ας πούμε, η κόκκινη σάλτσα γενικά. Δεν τρελαίνομαι. Ναι, αυτό που μου είχε φτιάξει που είχε κόκκινη σάλτσα δεν ήταν τόσο έντονη. Σε αυτό ήταν. Ήρθε να πιούμε ένα καφέ. Ήρθα να πιω ένα καφέ. Πάντα δανεικός ο καφέ. Ο καφές ο δανεικός είναι πιο ωραίος, παιδιά. Η Ελένη δεν πίνει καφέ. Γενικά. Και μετά θα ετοιμαστούμε για να βγούμε. Δεν έχω μάσκαρα, το βλέπουμε όλοι. Βλέπετε πως είναι τα χείλη μου. Και δεν είναι τσιμπηγές. Είναι ξεραμένα χείλη από τα χάπια. Ό,τι και να βάλω είναι ξεραμένα. Δεν ξέρω τι χρειάζεται. Τουλάχιστον κάνει δουλίτσα στο πρόσωπο. Και πάμε για το αγαπημένο μου lip combo που είναι το μολύβι από NYX, το coffee. Το αγαπώ. Βάζω μόνο αυτό. Και από πάνω δεν ξέρω, να βάλω κραγιό. Θα δείξει. Το outfit είναι αυτό. Τίποτα ιδιαίτερο. Θα βάλω και απλά ένα τακουνάκι έτσι μικρό. Θα σας το δείξω ολοκληρωμένο. Αυτά, πάω να βάλω κραγιόν. Μακάρι δεν μπορέσετε να μιλήσετε τώρα, ώστε να μας πείτε κι εσείς τι πιστεύετε. Αλλά δεν μπορείτε να μιλήσετε τώρα. Έχουμε και αυτό το κραγιόν από MVM, πώς να βάλω λίγο αυτό, έτσι. Δάφνη, είχε ανοίξει το ψυγείο. Το ψυγείο για να βγάλει TikTok. Μπορούμε να το δούμε, τουλάχιστον αυτό το TikTok. Δεν θα το βάλω βάσο. Α, δεν το έκανες για να φαίνεται το ψυγείο. Όχι. Απλά ήθελες να στερεώσεις και άλλο κινητό. Οκ. Δεν ξέρω τι τραβάω. Τραβάω πλέον το χέρι. Άντε. Δείτε τι ωραία που είναι τα νύχια μου. Πού είναι ρε παιδιά. Αυτό είναι το outfit. Εδώ είσαι. Yes girl, slay κτλ. Και παπουτσάκι λοιπόν, λέω να βάλω τα παπούτσια που σας έδειξα από ίσου. Όσοι με έχετε Instagram, TikTok κτλ. Θα το γνωρίζετε, θα τα έχετε δει. Είναι αυτά εδώ. Δεν είναι φανταστικό. Βασικά είναι το κατάλληλο μήκος. Πιστεύω το μήκος. Πιστεύω ότι είναι το κατάλληλο ύψος του τακουνιού. Εδώ. Εσύ είσαι το κατάλληλο. Οπότε λέω να βάλω αυτά. Αλλιώς επιλογή έχουμε. Δεν ξέρω αν βλέπετε. Επιλογή μετά έχουμε κάτι καουμπόικα μποτάκια. Από λεσμπότες μποτάκι. Θα δείξει τώρα. Κρυώνω. Αυτά. Μπεμπέ. Πρέπει να φύγουμε. Πού είναι μαμά? Μαμά. Μαμά. Έτσι να πας τη μαμά σου. Θα σε αφήνω με τη Δάφνη. Να τους κρατήσεις συντροφιά. Γεια. Εμένα... Λοιπόν, το γιακά. Αυτό είναι εμένα το outfit μου. Αυτή η μπότα είναι ό,τι καλύτερο έχω αγοράσει. Μακάρι να τη βλέπατε βέβαια, μισό. Νάτι. Αυτή η μπότα είναι ό,τι καλύτερο έχω αγοράσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και το outfit είναι αυτό. Είμαι αρκετά απλή, απλά έχω βάλει σκουλαρίκια. Έχω πιάσει τα μαλλιά μου σαν μισά, είχα βάλει ένα φιόγκο. Δεν μ' άρεσε ο φιόγκος, τον έβγαλα το φιόγκο. Πρέπει να καθαρίσω αυτό το καθρέφτη. Πάμε σε αυτόν. Αυτός είναι καθαρός. Τέλεια. Εμένα το μεταξύ έκανα διαφορετικά τα μάτια μου, αλλά για κάποιο λόγο δεν μπορείτε να το δείτε τώρα εσείς εδώ. Καλέ, πότε έκανα τόσο... Α, γιατί λέω. Έφερα το μπουφάν. Να το δέσω κάπως... έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο δεμένα έτσι. Καλημέρα. Τι
Καλημέρα, βασικά η ώρα είναι 2:30 και έχουμε ξυπνήσει από τις 12 με τη Δάφνη, έχουμε πιει το καφεδάκι μας για να ανοίξει το μάτι. Και τώρα θα πάμε για καφέ με τον Αντρέα. Που όσοι είστε πιστοί φαν σε αυτό το κανάλι, τον γνωρίζετε τον Αντρέα, είναι ο κολλητός μας. Και επειδή έχουμε καιρό να τον δούμε και να τα πούμε, είπαμε σήμερα να πάμε για ένα καφέ. Βέβαια, Κυριακή θα γίνεται χαμός στους δρόμους. Έχει και ωραία μέρα, δεν είναι άσχημη. Καλημέρα και από μένα, μάλλον. Η Άννα μου έδωσε το vlog και μου είπε να πω κάτι. Κάτι. Πολύ αστεία, τα είπες όλα, είπες ότι ξυπνήσαμε με τις 12 ότι πιάμε καφέ για να πάμε για καφέ. Δεν είναι λογική, τόσο. Και θα πάμε για αυτόν τον Αντρέα. Και την Κυριακή. Πώς περάσαμε χθες? Top. Ήταν πάρα πολύ. Top. Χορεύαμε δίχως αύριο. Δεν φαίνεται και από τη μούρη μου. Έχω ξυπνήσει άβαφη. Δεν θέλω καν να κουμπίσω κάτι στη μούρη μου. Αυτή τη στιγμή θα πάω έτσι για καφέ. Έχω πιει ένα ποτό χθες και ξύπνησα με το κεφάλι μου να πονάει. Α, όχι, εγώ μια χαρά. Όχι, εμένα ο οργανισμός μου μάλλον δεν. Όχι, εγώ μια χαρά είμαι. Ένα ποτό και ένα σφινάκι πια. Έχει πιαστεί και η πλάτη μου. 1,5 ποτό ήπια. 1,5 και πήρα δεύτερη. Ναι, κι εγώ. Όχι, με έπαιρνα γιατί κάπως τραβοκοιμάμαι. Και είδα στον ύπνο μου, λοιπόν, και το γκούγκλαρα. Πού είναι? Έβλεπα στον ύπνο μου τέλος πάντων κάτι έντομα. Τα μισά έμοιαζαν με κατσαρίδες, αλλά ήταν σαν ακρίδες, κάτι μέλισσες. Και τέλος πάντων το γκούγκλαρα. Και στον ονειροκρίτη γράφει ότι αν δεις στον ύπνο σου έντομα, να περιμένεις πολύ δύσκολες και δυσάρεστες εξελίξεις στην καθημερινότητά σου. Μην μου πεις. Όσα πιο πολλά έντομα δεις, εγώ είδα πάρα πολλά έντομα, θέλω να πω σε αυτό το σημείο. Τόσο πιο δυσάρεστο είναι το όνειρο, τόσο πιο πολύ πρέπει να προσέχεις και ιδιαίτερα την υγεία σου. Σκότωσε. Αν στο όνειρο σκοτώνεις τα έντομα, θα καταφέρεις να νικήσεις τους αντιπάλους. Μαντέψτε, δεν σκότωσα κανένα έντομο στον ύπνο μου. Δεν σπάνω, όχι ότι θα πιστέψω τον ονειροκρίτη, αλλά σε περίπτωση που τον πιστέψω. Μερικά ισχύουν. Κάπως λίγο. Όχι, όταν βλέπεις σκατάκια καλά που λένε θα πάρεις λεφτά. Έχεις τίποτε σκατά και μετά έχεις πάρει λεφτά? Εγώ είπα τη σκατά. Δεν έχω λεφτά. Η Ελένη νομίζω ότι χόρεψε για όλη της τη ζωή χθες. Και εγώ και η Άννα και η Βιβί χορεύαμε όντως πολύ. Ναι. Η Σοφία δούλευε πρωί, οπότε έφυγε γύρω στη 1, αν θυμάμαι. Αυτά. Το μοκάκι μας. Που τα ματάκια του είναι σαν να έχει 2 κουμπάκια. Θα πεις καλημέρα εσύ στα παιδιά. Γιατί δεν λες καλημέρα στα παιδιά και θες μόνο χάδια? Τον θυμάστε τον Αντρέα που ντρέπεται τώρα? Ελπίζω όχι. Σε θυμούνται γιατί ήσουν στα πρώτα vlog μας κάθε μέρα εκεί. Οι OGs μόνο. Οι πιστοί fans τον θυμάστε τον Αντρέα. Αλλά σας έχουμε κράξει όλους, να ξέρετε. Όλους. Καλημέρα. Αυτό το vlog θα είναι wannabe τριήμερο, γιατί δεν ξέρω καν τι vlog είναι αυτό. Επίσης θέλω να σας δείξω κάτι πάρα πολύ αστείο στο ψυγείο μας. Πώς καταλαβαίνεις ότι είναι ένα ψυγείο που μένουν 2 κοπέλες? Βλέπεις το ψυγείο και έχει αυτό εδώ το ψυγείο που είναι μόνο μάσκες. Είναι 7 days μάσκες, είναι οι αγαπημένες μας. Λοιπόν, μισό να κάτσετε στο ψυγείο να φτιάξω τις μάσκες. Τις έχω βάλει λίγο σύσκατες. Παιδιά, έχω αιμονή με τις μάσκες της 7 days. Και μου αρέσουν όλες εδώ μεταξύ, ενώ ό,τι έχει. Αυτή εδώ μεταξύ την έχω χρησιμοποιήσει καθόλου, θυμάστε που μου την είχαν στείλει ένα φαρμακείο. Και έχει γίνει full viral, απλά φοβάμαι πάρα πολύ να τη χρησιμοποιήσω γιατί επειδή έχω γενικότερα ακνεϊκό δέρμα, δεν πολύ χρησιμοποιώ προϊόντα που δεν τα έχω ήδη δοκιμάσει και ξέρω ότι δεν μου βγάζουν κάποιο είδους ακμή. Και οι μάσκες της 7 days δεν μου βγάζουν καθόλου ακμή. Επίσης μου τελείωσε το... Συγγνώμη, είμαι λίγο άβαφη και χάλια γιατί πάμε δερματολόγο με την Άννα. Μου τελείωσε το... Καλέ, το eye cream μου, τέλος πάντων, η κρέμα που βάζω κάτω τα μάτια μου. Και μόλις προμηθεύτηκα 2. Πάλι 7 days είναι. Χρησιμοποιούσα αυτήν, βασικά πρώτα, πέρσι, δοκίμασα αυτή. Μου άρεσε full, απλά ήθελα να δοκιμάσω και την κίτρινη γιατί η κίτρινη έχει κολαγόνο, ενώ η ροζ έχει βιταμίνη και ελουρονικό.
Και μου αρέσουν πάρα πολύ και οι δύο και πήρα άλλες δύο για να έχω, γιατί τώρα που μου τελείωσε και τώρα θα το πάμε να αλλάξει. Θα χρησιμοποιήσουμε τη ροζ και μετά όταν τελειώσει θα χρησιμοποιήσουμε την κίτρινη. Σε άλλα νέα, πάμε δερματολόγο να δούμε τι γίνεται. Ούτε εγώ ούτε η Άννα αυτό το μήνα κάναμε τις εξετάσεις αίματος και θα μας κράξει πάρα πολύ, είμαι σίγουρη, γιατί ήταν να κάνουμε τις εξετάσεις πριν πάμε Παρίσι και το ξεχάσαμε γιατί φεύγαμε πολύ σύντομα από το ραντεβού και μετά το ξεχάσαμε τελείως και το θυμηθήκαμε χθες επειδή χθες μας πήραν τηλέφωνο για επιβεβαίωση του ραντεβού και θυμηθήκαμε ότι έχουμε δερματολόγο αύριο και δεν έχουμε κάνει τις εξετάσεις αίματος. Οπότε πρέπει να πάμε αυτή τη βδομάδα γιατί θα μας κράξει. Επίσης να σας πω ότι πήραμε τα πρώτα μας μελομακάρονα. Μισό να στο δείτε. Λοιπόν, πήραμε τα πρώτα μας μελομακάρονα με σοκολάτα και είναι τα αγαπημένα μελομακάρονα αυτά και πήραμε και τις πρώτες μας δίπλες. Δεν τρελαίνομαι για δίπλες, αλλά η Άννα έχει έρωτα με τις δίπλες, οπότε πήραμε και δίπλες για την Ανούλα. Αυτά. Yes. Γεια σου, γιαγιά. Έβαλα τη σάγκ μου. Εντάξει, σκεφτόμουν. Βρέχει έξω. Και έβαλα και την top γουνίτσα ζακέτα μου της μαμάς μου που είμαι οριακά ερωτευμένη με αυτήν. Η Άννα πάει τυρί. Για φέρ τα σκουπίδια. Πάει κανονικά τυρί. Βρέχει. Συγχαρείς. Πάνια. Αλλά ήθελα να πάρω τις δίπατες. Άρα άμα βραχούνε, γκέρι μας, θα πρέπει να πάρω αναγκαστικά τις δίπατες. Καταλάβατε. Καλημέρα και από μένα, παιδιά. Για μένα δεν είναι καλημέρα. Βασικά για μένα τώρα είναι καληνύχτα. Είμαι ξύπνια από πάρα πολύ νωρίς το πρωί. Αρχίζω και σβήνω σιγά σιγά. Η μπαταρία μου πέφτει. Ο καιρός δεν βοηθάει. Ναι, είναι το πιο να είμαι στο σπίτι όμως και να βλέπω τύπου ταινιούλα. Σας είπε η Δάφνη ότι θα μας κράξει τερματολόγος, Μου το πες. Θα σας πούμε αν μας έκραξε ή όχι, θα την καλοπιάσουμε γιατί είναι πολύ καλούλα. Όχι, είσαι φαντζάρι, τι σου έκανε? Βγήκα έξω και με κοιτάει η δερματολόγος και μου κάνει. Τι λέω, γιατί γελάτε με το σοκό και μου κάνει είσαι σαν φαντζάρι. Γιατί όμως? Με ξύνει κάθε φορά γιατί σου λες μου, δεν έχω πλέον σπηριά και μου ξύνει τα σημάδια. Γνώμη. Καλά, εμένα είναι. Το βλέπετε. Φαίνεται. Όχι τόσο. Στα καυτηρία σε όλα, Μου καυτηρίασε όλες τις κίστες. Όχι, πώς μου το πω, τι κίστες. Δεν είναι. Σπυράκια. Όχι, μου το είπε, όχι σε αυτά και μετά μου έκανε πύλη. Κάηκα ολόκληρη. Και κάηκε. Κάηκα. Πρέπει να πάμε να πάρουμε τέτοιο, Τι? Εγώ δεν έχω χάπι, ούτε ένα. Και εγώ. Μου αύξησε και τη δόση, παιδιά. Και τώρα δεν μπορείς να πίνεις από μένα. Τι εννοείς? Όχι, είναι 20 και 10. Δεν είναι ένα. Με έκραξε εμένα λίγο. Εμένα όχι. Ναι, γιατί της είπα εγώ μάλλον. Και εγώ της το είπα. Μου λέει, μαζί τα ίδια κάνετε. Λέω, αυτή μαζί μένουμε. Μου λέει, μαζί πάτε, θα πάτε αύριο. Της κάνω, εγώ δεν νομίζω να πάω αύριο, θα πάει Δάφνη όμως. Λοιπόν, κατεβήκαμε στο σόφ, το οποίο είναι άδειο. Εντάξει, έχει μέσα κόσμο, ρε. Θες να κάτσω έξω, καλά να Πάμε να πάρουμε ένα καφέ. Φτάσαμε. Πήραμε τον καφέ μας. Τελικά δεν θα κάτσω μόνη μου για καφέ. Βρέχει κιόλας. Θα είναι πολύ κρύο. Πάρα πολύ κρύο. Οπότε τώρα η Άννα θα αναγκαστεί να με περιμένει 50 λεπτά στο αυτοκίνητο. Έχω κατεβάσει μια ταινία στο Netflix, χριστουγεννιάτικη. Την έχω δει εγώ μόνη μου και της πω ότι είναι top, πρέπει να τη δει, να τη δείτε κι εσείς. Λέγεται ραντεβού του χρόνου τα Χριστούγεννα. Ναι. Παρακολουθείτε, θα ξέρετε ότι η Δάφνη δεν δοκιμάζει ποτέ πια τα δικά μου. Ποτέ. Το κάνεις να φαίνεται. Μαγειρεύεις πάντα περίεργες ώρες. Οκ, αλλά μαγειρεύεις τότε 10 η ώρα το βράδυ. Τι να κάνω, τότε είμαι σπίτι. Ήθελα τουλάχιστον τη μακαρνάδα που είχα φτιάξει. Ήθελα αυτό τώρα, αλλά ήταν ωραία επειδή δεν είχε πολύ κόκκινη σάλτσα. Ναι, είχε πιο πολύ κρέμα γάλα. Ναι. Θα σας δείξω τη συνταγή στο σπίτι, θα πάμε να πάρουμε και τα υλικά γιατί δεν τα έχουμε όλα. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο Lidl και δεν πήραμε καν καρότσι. Πήραμε ένα πεφτερόλ, ντοματίνια. Η Άννα πήρε red velvet. Ναι, μισό. Τώρα πρέπει να μεταφέρω λεφτά. Το κάνω εγώ. Περίμενε.
Τι μπαίνει κι άλλο. Τίποτα. Πληρωμή. Εδώ θα μείνει. Ναι, δες λίγο. Τα είδα πριν. Όχι, δεν θέλω. Ωραία, μισό. Κάρτα. Θα πρέπει να σε κρατήσω εδώ. Εντάξει, οριακά θα κατουρηθούμε πάνω μας. Δώσαμε 20 ευρώ και τα Lidl υποτίθεται ότι είναι και φτηνά. Τι ήτανε, 3 μότσα. Ναι, να δω λίγο. Χτίσαμε κάτι λάθος. Όχι, ρε, αφού τα έβλεπα την ώρα που τα χτύπαγα. Απόδειξη είναι αυτό εδώ. Δεν το έχω λέω, χασά να ποτέ. Πώς πάντων, το Μαρτίνια. Πάντων, πάμε. Μόλις μπήκαμε σπίτι, η Άννα δεν έχει προλάβει οριακά να κάτσει Δεν έκατσα. και βάζει μακαρόνια να βράσουν. Θα σας δείξουμε την top συνταγή. Κάνει ερώτηση. Ναι. Είμαι εγώ περίεργη και μεγάλη είναι φυσιολογική. Αλλάζεις και εσύ βρακιά και ας μην κάνεις μπάνιο 2-3 φορές την Ναι, μέρα. και εγώ αλλάζω. Α, δεν είμαι περίεργη. Όχι, σε καθαρή. Μα δεν είναι ότι κάνω μπάνιο, απλά δεν μπορώ να είμαι. Ναι, ούτε εγώ δεν μπορώ να έχω το ίδιο βρακί συνέχεια. Οκ. Αν είστε κι εσείς τίποτα τόσο φυσιολογική σαν εμένα και την Άννα, πείτε μας. Όσο ντοματίνια θέλετε, μάλλον δεν νομίζω να χρειαστούμε άλλα εμείς. Καλά είναι τόσα, αφού τα πλύνουμε, παιδιά. Λοιπόν, βάζει λάδι, από ό,τι βλέπω. Α, έχει κόψει και τη μοzzarella από ό,τι βλέπω. Το βλέπετε κι εσείς, το βλέπω. Τώρα περιμένουμε λίγο να κάψει. Λοιπόν, θα τσιγαρίσουμε λίγο κρεμμυδάκι, λίγο σκόρδο. Καλό θα ήταν σκόρδο να έχετε κανονικό, γιατί έχει πιο καλή γεύση. Αυτό είναι λίγο. Και βάζουμε και αυτή εδώ που είναι για πάστα. ναι, αλλά πρώτα. Μόλις κάψει το λάδι, θα βάλουμε τα ντοματίνια μέσα να τα τσιγαρίσουμε. Όχι, πρώτα σκόρδο κρεμμύδι και μετά τα ντοματίνια. Ναι. Και μετά θα ρίξουμε άχιστο. Πώς λέγεται αυτό, τοματοπολιτό. Ναι. Και μετά την κρέμα γάλακτος, θα τα δούμε όλα στην πορεία. Μου έφαγα ένα με μακαρόνα, δεν άδειξα. Η Άννα έχει ρίξει σκόρδο. Τι γραμμίδι έχει ρίξει. Τι γραμμίδι. Τώρα έχει βάλει τα ντοματίνια. Γύρνα! Τι δεις. Και περιμένουμε. Έτοιμη είναι η σάλτσα της. Θα ρίξει και τα μακαρόνια της. Και πάμε να φάμε. Πολύ ωραία ταινία. Σ' άρεσε. Με κορόιδεψες. Ναι. Καλά, είχε plot twist. Εγώ δεν περίμενα να έχει άλλη. Δεν λέω. Αυτό ναι, και αλλά για αυτήν ήταν το θέμα, όχι για αυτό που Ναι, αλλά εγώ δεν περίμενα να έχει άλλη. Ενώ, τύπου... Ναι, νόμιζα να ρωτήσεις πρώτο ίσως αυτή είναι τη δικιά μας. όχι, γι' αυτό σε κορόιδεψα. Ωραία ήτανε. Δεν θέλω να τη δείτε, παιδιά, πώς λέγεται. Ραντεβού τα επόμενα Χριστούγεννα. Μόκα, σ' άρεσε. Θα φάμε. Θα φάμε. Πάμε να φάμε. Πάμε να φάμε. Σήκω. Καληνύχτα. Καληνύχτα! Καληνύχτα. Τα λέμε σε ένα επόμενο vlog. Γεια.